Hey, Αλέξανδρος εδώ, Δημήτρης εδώ. Και είμαστε στο Αττικό Πάρκο, βασικά τώρα φεύγουμε. Ήταν μια πολύ ωραία μέρα. Είδαμε καμιλοπαρδάλες να κουτουπώνονται αρχικά. Εδώ πέρα είναι πιγκουίνι. Εμένα δείχνω ρε. Μπροστινή κάμερα έχω. Sorry. Κάτι χαιρετάει όλο. Sorry. Όχι. Bar flip. Εντάξει. Τώρα βασικά ψαχνόμαστε, πάμε από εδώ να δείξουμε και κάτι άλλο. Μπορεί να έχουμε χαθεί με αυτόν εδώ πέρα εγώ. Ναι. Πέγαμε. Τέλος πάντων. Ναι, κάτι κουράδες εδώ πέρα, κάτι μικρά, ναι. Λοιπόν, τώρα δεν πρόλαβα να πάω στον κόσμο των ερπετών. Το έχω ανεβάσει σε άλλο βίντεο, τώρα πρέπει να ξαναπάω μέσα. Ξεχάσα το, πάρτε το τέτοια μου. Κράτα πιο νερό. Μετά είναι πισκότα το παιδί. Πού πας ρε? Όπα, sorry. Έχω φλέματα ρε μάκης. Πες να χαθήκαμε. Χαθήκαμε. Από εδώ πάμε. Καθυστερημένη. Τα μπισκότα μου ρε ανάπηρε. Τα έχεις φάει όλα. Και δεν μ' άφησε τίποτα, του έδωσα τα μπισκότα μου τα κότες. Ωχ, κράτα. Όχι, εντάξει, όχι. Θα το ρίξεις κάτω, Τι κάνει? Τρώε το. Θα πέσουν κάτω, θα πέσουν κάτω. Τρώω. Not you. Πού πάμε? Μου χαθεί πολύ. Από εδώ έλεγε καφέ. Να το. Ναι, καλά πάμε. Να πάμε μέσα από εδώ πέρα να το ξαναδείξουμε. Ναι, όπως πες. Μ' άνοιξε η πόρτα καταρχάς. Έτσι και την δώσανε και εδώ. Καφές έχουν κλείσει ρε παιδιά και εμείς είμαστε πανάνομοι και ρε ανάπηρε. Έχεις αληθείς γενικά για να βγαίνουν τα πουλιά και εμείς απλά μπήκαμε. Ναι, να κι άλλο εδώ πέρα. Τώρα θα βάλω μια... Κράτα το μία το κινητό και πες τίποτα. Λοιπόν, εδώ πέρα, παιδιά, με το φίλο μου τον Αλέξο, στο λογικό τα είπαμε αυτά εννοείται. Εγώ σας τα έλεγα ότι είναι καθυστερημένος, δεν μ' ακούγατε. Βλακίες λέει, παιδιά, μην τον ακούτε. Λοιπόν, τώρα τελειώνουμε εδώ πέρα το περπάτημα. Το υπέροχο αυτό ζωολογικό κήπο. Πρέπει να τον αφήσουμε σιγά σιγά. Τι κάνεις ρε ανάπηρε? Κάνεις ρε. Βλέπουμε εδώ ένα άλλο ζώο να τρώει την τροφή του. Πού είναι η καφετέρια? Να, εκεί. Επιτέλους. Τώρα θα περάσουμε από εδώ μέσα για να σας δείξουμε και άλλα πουλιά. Το βίντεο λογικά θα κλείσει, οπότε θα σας δείξω άλλα πουλιά. Σε αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Μπορεί να Θα πούμε σε άλλο βίντεο και το ψάχνουμε τον πατέρα μου.